όταν τραβάς και βλέπεις τσακάλια, πρέπει να είσαι κοντά ρε, να μου λες να σηκώνω τα χέρια μου. Εδώ έχουμε μια μεγάλη τρύπα από δεξιά μου, και εδώ τη βλέπεις, από προς εμένα. Εκεί περνάει το πρώτο καρπάκι, την πρώτη τρύπα. Μετά θα πάει πίσω, κοίτα, περνάει πίσω, διασχίζει όλο το βραχιολάκι και τώρα πάμε να κάνουμε το τελευταίο στάδιο. Θα μπει μέσα. Πέρασε. Τώρα ο κολλητής το παίρνει και το ξηγείται αλμυροφυστίκι, κοίτα.